Έχετε ακούσει ποτέ για τις τσέπες λίπανσης? Οι τσέπες λίπανσης είναι μικρές εσοχές στην επιφάνεια της βίδας. Έχουμε κάνει πολλή έρευνα για το πώς πρέπει να είναι η καλύτερη επιφάνεια μιας κοχλιωτής βίδας. Η ιδανική επιφάνεια της βίδας είναι ελαφρώς κυματιστή, μόλις μερικά μικρόμετρα. Γιατί συμβαίνει αυτό? Επειδή σε αυτές τις εσοχές αποθηκεύεται το λιπαντικό, γι' αυτό τις ονομάζουμε τσέπες λίπανσης. Γι' αυτό ωφελεί πραγματικά πολύ το προϊόν σας. Γιατί συμβαίνει αυτό? Έχετε ακούσει ποτέ για το φαινόμενο stick slip? Το stick slip συμβαίνει καθώς το λιπαντικό εκτοπίζεται από την επιφάνεια παξιμαδιού και βίδας. Οι επιφάνειες συγκολούνται ψυχρά, αποτελώντας εφιάλτη για το προϊόν σας. Φανταστείτε να παίρνετε δύο φύλλα γυαλιού και να τα πιέζετε το ένα πάνω στο άλλο. Οποιοδήποτε υγρό ανάμεσά τους συμπιέζεται και απομακρύνεται, οπότε γίνονται υπερβολικά λία. Αυτό ακριβώς συμβαίνει και με ένα παξιμάδι και μια βίδα όταν η επιφάνεια είναι πολύ λία. Όπως μπορείτε να δείτε εδώ δίπλα μου, η επιφάνεια της βίδας έχει πραγματικά σημασία και ειδικά για μεγάλα εξαρτήματα βιδών, η λίπανση είναι απαραίτητη. Αυτές οι εσοχές βοηθούν στην αποθήκευση λιπαντικού. Ωστόσο, ο έλεγχος της διαδικασίας και ο προσδιορισμός της ιδανικής επιφάνειας ήταν αδύνατος. Ποια είναι η ιδανική μορφή για αυτές τις κορυφές και κοιλάδες, μήκους 20 ή 2 μιλίων? Μιλάμε για κοιλάδες που έχουν βάθος 20 μικρόμετρα, πρέπει να το εξετάσουμε αυτό. Πρέπει να έχουν αυτές τις διαστάσεις. Έχουμε κάνει μια έρευνα διάρκειας 2,5 ετών για να βρούμε την ιδανική δομή. Και με το Πανεπιστήμιο του Ανόβερου εντοπίσαμε διάφορες διαφορετικές γεωμετρίες. Έτσι, συγκρίναμε για να δούμε τη διαφορά στην τριβή και καταλήξαμε σε αυτή τη δομή, η οποία στο τέλος μείωσε σημαντικά την τριβή. Αυτό πιστεύω θα είναι πραγματικά μια τεράστια αλλαγή για εσάς. Επειδή αυτή η μείωση, ναι, είμαστε πραγματικά παθιασμένοι με αυτό το στοιχείο και θέλουμε πραγματικά να δημιουργήσουμε πραγματική αξία για εσάς. Είστε μαζί μας. Τότε, αν θέλετε να δημιουργήσετε πραγματική αξία, επικοινωνήστε μαζί μας. Μπορούμε να σας βοηθήσουμε με τα αντίστοιχα επιστημονικά άρθρα και να βελτιώσετε τα προϊόντα σας. Πραγματικά μπορούμε να σας προσφέρουμε βοήθεια. Θα πρέπει οπωσδήποτε να προχωρήσετε στην πληρωμή